Γεια σας παιδιά, sorry που έχω να βάλω τόσο καιρό βίντεο, αλλά επιτέλους τελείωσαν οι εξετάσεις! Πάνε! Μόνο που θα κάνω καλοκαιρινό φροντιστήριο και δεν ξέρω πότε θα κάνω βίντεο. Αυτή την Κυριακή θα έκανα, αλλά θα φύγω από Πετράλωνα, κάτι να κάνω εκεί τέλος πάντων. Anyway, στο επόμενο βίντεο θα παίξω Scratch, έχουν βγει κάτι άλλα καινούρια, θα παίξω αυτά. Έχω ξύσει κάτι άλλα που ήταν, ανυπομονούσα, ήταν για το βίντεο και νίκησα 50 ευρώ. Αν δεν με πιστεύετε, κοιτάξτε τα 50 μου ευρώ μισό. Ένα λεπτάκι μισό ότι κάτι κάμερα. Ένα λεπτό. Θα δείτε, νίκησα 50 ευρώ. Νίκησα 50 ευρώ από το Scratch, τυχερά φλουριά. Ορίστε. Κέρματα, ναι, πέτυχα το κέρμα 50 ευρώ. Και αλήθεια, σοβαρόλογο. Και τώρα μαζεύω λεπτά να πάρω γυάλα, ψάρια. Τώρα θα σας δείξω και κάποιο καιρό τα ψάρια που θα πάρω. Τέλος πάντων. Αυτά. Μπείτε μου στα comments σας πώς θα πάτε. Εγώ μια χαρά. Πόσα μπάνια έχετε ξεκινήσει? Εγώ έχω κάνει ήδη 8. Τέλος πάντων. Ένας έφτιαξε YouTube και θέλει να κάνει Q&A. Και απάντησε μόνο σε ένα σχόλιο από τα Q&A. Τι κάνεις? Και άλλοι του φέρανε τα καλύτερα πράγματα να κάνει. Από τους 427 απάντησε μόνο στον έναν. Στον 422ο. Και εγώ ήμουνα 105ος. Τέλος πάντων, like, subscribe, ό,τι γουστάρετε, comment αν γουστάρετε. Σήμερα μπουρδες, τι ώρα είναι? Καλά, 5:30 πάω, νομίζω. Θα πάω να κουρευτώ κιόλας. Όταν θα κουρευτώ, θα σας δείξω και το κούρεμά μου. Αύριο δηλαδή. Αν μπορέσω να σας δείξω. Ένα λεπτάκι. Τι είναι αυτό? Αρή, έλα εδώ. Έλα. Να σας δείξω το σκύλο μου. Αν μπορέσετε να τον δείτε. Κάτσε εδώ. Κάτσε κάτω. Κάτω. Μπράβο. Είναι και ο σκύλος μου. Πες γεια, Άρη. Να σε, Άρη. Να σε. Γεια το. Να σε, βλέπεις, Άρη? Εδώ. Να. Καλό παιδάκι. Λοιπόν, αυτός ήταν και ο σκύλος μου. Τι ήθελα. Θα κάνω και Q&A. Θα σας τα απαντάω εδώ. Θα βάζω μουσική δηλαδή εδώ πέρα και θα με ακούτε τέλος πάντων. Αν μπορείτε εσείς οι φίλοι μου που με έχετε στο Facebook, θα βάλω ερωτήσεις, κάντε ερωτήσεις για το Q&A. Έχω 80 φίλους, θα απαντήσω στα 20 γιατί βαριέμαι πάρα πολύ. Θα είναι το πρώτο μου Q&A. Τέλος πάντων, φύγε από εδώ. Έξω. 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 Φύγε! Γύφτω. Σιγά. Λοιπόν, τώρα τελευταία βγήκε το Mortal Kombat 6 για υπολογιστή 40 ευρώ νομίζω. Ναι. Αξίζει πιο πολύ για το PlayStation, γιατί στον υπολογιστή με το πληκτρολόγιο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εύκολο για το LOL. Κάτι άλλο ήθελα να πω, αλλά το ξέχασα. Και αυτό ήταν. Ναι.
Ποιος πάει τώρα αγγλικά? Πάω τώρα καλοκαιρινό 12 φορές το μήνα, δηλαδή για 2 εβδομάδες. 2 εβδομάδες, δηλαδή μία και μισή και άλλη μισή. Τώρα δεν ξέρω. Εγώ πάω τώρα Τετάρτη κανονική. Τώρα στο καλοκαιρινό να πάω Τετάρτη κανονική. Να πάω Πέμπτη κανονική. Μη με ρωτήσετε τα αγγλικά. Μόνο αυτό λέω. Τέλος πάντων, αυτό ήταν. Like, subscribe, όλα τα γενικά στα αρχίδια μου. Το επόμενο βίντεο θα είναι Q&A Scratch. Αυτό ήταν. Γεια σας. Καλή συνέχεια.